Εγώ θα σας μιλήσω για το SETI και για το SETI at Home, που είναι το πρόγραμμα μέσα από το οποίο μπορούμε όλοι μας να συμβάλλουμε στην έρευνα για να βρούμε εξωγήινους πολιτισμούς που μπορούν να επικοινωνήσουν μεταξύ μας. Τι σημαίνει SETI? SETI σημαίνει Search for Extraterrestrial Intelligence ή στα ελληνικά αναζήτηση για εξωγήινη νοημοσύνη. Στο SETI πηγαίνουμε ένα βήμα πιο μπροστά. Κάνουμε μια υπόθεση. Θεωρούμε ότι υπάρχει ζωή στο γαλαξία μας, ότι αυτή η ζωή έχει αναπτύξει πολιτισμό, ευφυΐα, έχει αρχίσει να διαχειρίζεται τα ραδιοκύματα και έχει και μια διάρκεια στο χρόνο ικανή να επικοινωνήσει μεταξύ μας. Πώς λειτουργεί το SETI? Στο SETI μεγάλα ραδιοτηλεσκόπια συλλέγουν ραδιοκύματα από τις περιοχές του γαλαξία μας. Λέμε για το γαλαξία μας, γιατί πέρα από το δικό μας γαλαξία δεν έχει νόημα να ανιχνεύσουμε ραδιοκύματα. Είναι πολύ μεγάλες οι αποστάσεις για να μπορέσει να γίνει ανίχνευση στην πορεία και να βρούμε μέσα το μυστικό που ψάχνουμε. Στη συνέχεια, τα ραδιοκύματα αυτά αποθηκεύονται σε υπολογιστές, σε συστοιχίες servers, σε σκληρούς δίσκους, να το πούμε απλά. Ψηφιοποιούνται και αποθηκεύονται εκεί. Και στη συνέχεια αναλύονται από υπερυπολογιστές, από έξυπνους αλγόριθμους που ψάχνουν να βρούνε μέσα στα ραδιοκύματα αυτά κάτι διαφορετικό. Κάτι που να μην προέρχεται από κάποια φυσική πηγή, από κάποιο πάλσαρ, από κάποιο γήινο δορυφόρο ή από κάτι που ξέρουμε από τι προκαλείται, να έχει διαφορετικότητα και ενδεχομένως να έχει και ευφυΐα μέσα τους. Ψάχνουμε λοιπόν να βρούμε μέσα σε ραδιοκύματα ραδιοσύματα, σήματα δηλαδή από άλλους πολιτισμούς που να δείχνουν την ευφυΐα τους. Επίσης, στις τελευταίες μέρες, η ανάλυση αυτών των ραδιοκυμάτων για να ψάξουμε να βρούμε ευφυΐα γίνεται και μέσα από προγράμματα που μπορείτε όλοι σας να βάλετε στο σπίτι σας, στους υπολογιστές, στα κινητά σας τηλέφωνα, μέσα από το πρόγραμμα SETI at Home. Για να δούμε τη λογική του SETI. Το 1961 ο Frank Drake παρουσίασε την εξίσωση που την είδαμε και πριν από λίγο, την εξίσωση του Frank Drake. Σε αυτή την εξίσωση έχουμε 4 διαφορετικούς παράγοντες, 4 διαφορετικές μεταβλητές που στην ουσία μας δίνουν τον αριθμό των τεχνολογικά αναπτυγμένων πολιτισμών στο δικό μας γαλαξία. Η πρώτη, να πούμε βέβαια ότι σε αυτούς εδώ τους 7 παράγοντες, όσο πιο αριστερά βρισκόμαστε, τόσο πιο πολύ γνωρίζουμε την τιμή που πρέπει να βάλουμε και στις μέρες μας αυτές οι τιμές γίνονται όλο και πιο ξεκάθαρες. Όσο πιο δεξιά πηγαίνουμε στη συνθήκη του Drake, τόσο πιο άγνωστοι μας είναι αυτοί οι παράγοντες και μόνο εικασίες μπορούμε να κάνουμε για να βάλουμε τιμές σε αυτούς τους παράγοντες. Έτσι, για παράδειγμα, η πρώτη μεταβλητή έχει να κάνει με τον αριθμό που σχηματίζονται τα αστέρια στο γαλαξία μας. Αυτό λίγο πολύ είναι γνωστό σήμερα. Η δεύτερη μεταβλητή έχει να κάνει με το πόσα από αυτά τα αστέρια μπορούν να διατηρήσουν πλανητικά συστήματα. Η τρίτη μεταβλητή που ακούσαμε στην προηγούμενη ομιλία αρκετά έχει να κάνει με το πόσα από αυτά τα πλανητικά συστήματα είναι ικανά να διατηρήσουν ζωή. Βρίσκονται δηλαδή στην κατοικήσιμη ζώνη. Βρίσκονται εκεί που το νερό είναι υγρό. Στη συνέχεια πάμε σε πιο δύσκολα πράγματα, γιατί μέχρι και τον τρίτο παράγοντα είναι γνωστά. Στο τέλος παράγοντας έχει να κάνει με το σε πόσο από αυτούς τους πλανήτες τελικά η ζωή εμφανίζεται. Γιατί μπορεί οι συνθήκες να το επιτρέπουν για να εμφανιστεί η ζωή, αλλά για κάποιους λόγους που δεν ξέρουμε να μην εμφανιστεί η ζωή. Από εκεί και πέρα, αφού εμφανιστεί η ζωή, πρέπει να υπάρχουν και άλλες προϋποθέσεις έτσι ώστε η ζωή αυτή να αναπτύξει νοημοσύνη και ίσως και πολιτισμό ικανό να στέλνει και να λαμβάνει ραδιοκύματα. Τεχνολογικό πολιτισμό που να μπορεί να στέλνει και να λαμβάνει ραδιοκύματα. Ο τελευταίος παράγοντας, ο οποίος έχει γίνει αρκετά συζήτηση στις ημέρες μας, έχει να κάνει με τη διάρκεια στην οποία αυτός ο πολιτισμός μπορεί να επιβιώσει. Ένας πολιτισμός μπορεί να χαθεί είτε από εξωγενείς παράγοντες, κάποιος μετεωρίτης, κάποια έκρηξη ενός σουπερνόβα κοντά, είτε από εσωτερικούς παράγοντες, όπως βλέπουμε και στο δικό μας πολιτισμό, πυρηνικά όπλα, υπερθέρμανση του πλανήτη και όλα αυτά.
Έτσι λοιπόν, βάζοντας διάφορες τιμές σε αυτές εδώ τις μεταβλητές, παίρνουμε το πώς τελικά τεχνολογικά ανεπτυγμένοι πολιτισμοί υπάρχουν στο δικό μας γαλαξία. Το 1961 λοιπόν, ο Φρανκ Ντρέικ, υπολόγιζε μαζί με τον Καρλ Σαγκάν ότι στο δικό μας γαλαξία πρέπει να υπάρχουν από 20 έως 50 εκατομμύρια πολιτισμοί. Ήταν ένα αρκετά αισιόδοξο σενάριο για εκείνη την εποχή. Γενικά, οι αστρονόμοι εκείνης της εποχής ήταν αρκετά πιο αισιόδοξοι από τους σημερινούς. Στην πορεία όμως με τα χρόνια και με τις έρευνες που γίνανε, κάποιοι από αυτούς τους παράγοντες ανέβηκαν, ήταν πιο θετικοί. Δηλαδή, πλέον ξέρουμε ότι πολλά πλανητικά συστήματα είναι ικανά να φιλοξενήσουν ζωή. Ξέρουμε όμως και κάτι άλλο. Ξέρουμε ότι η ζωή δεν είναι απαραίτητο να έχει διάρκεια χιλιάδων ετών, γιατί το 1960 πιστεύουν ότι ένας πολιτισμός, αν φτάσει σε αυτό το επίπεδο, μετά μπορεί να διατηρηθεί στον χρόνο. Σήμερα βλέπουμε ότι δεν είναι απαραίτητο να πάει πιο πέρα από μερικές εκατοντάδες χρόνια. Άρα λοιπόν στις πρώτες λύσεις που δίνανε σε αυτή τη συνάρτηση βάζαν χιλιάδες χρόνια στο τέλος, σήμερα βάζουν λιγότερα. Σήμερα λοιπόν, λύνοντας αυτή τη συνάρτηση, παίρνουμε ένα αποτέλεσμα που λέει ότι έχουμε στο δικό μας γαλαξία από 0,3 πολιτισμούς, ένα πράγμα που σημαίνει ότι είμαστε ο μοναδικός πολιτισμός, ή αν θέλετε διαφορετικά, το 0,3 σημαίνει ότι υπάρχει ένας πολιτισμός κάθε 3 γαλαξίες. Στο δικό μας είμαστε μόνοι δηλαδή, έως 15 εκατομμύρια πολιτισμούς. Και οι δύο τιμές αυτές είναι ακραίες. Το πιο πιθανό είναι να είναι μερικές εκατοντάδες αυτοί οι πολιτισμοί έως λίγες χιλιάδες, με τις λύσεις που δίνουν διάφοροι επιστήμονες. Ποια είναι η ιστορία του SETI? Διάφορα προγράμματα SETI τρέξανε από το 1960 έως το 1980, όπου το 1980 τρεις κορυφαίοι επιστήμονες, ο Καρλ Σαγκάν, ο Μπρους Μάρεϊ και ο Λούις Φρίντμαν, δημιούργησαν το Planetary Society, μια ΜΚΟ στο Πανεπιστήμιο του Μπέρκλεϊ, που σαν σκοπό είχε κάτω από την ομπρέλα της να οργανώσει όλα αυτά τα προγράμματα SETI. Στη συνέχεια εξελίχθηκε στο SETI Institute με το πολύ καλό του λογότυπο και μέσα από το SETI Institute γεννήθηκε και το SETI at Home. Προγράμματα που έχουν τρέξει παλιότερα και που λίγοι κάποιοι ίσως τα γνωρίζουν έχουν να κάνουν με το Arecibo ραδιοτηλεσκόπιο. Το πρόγραμμα Phoenix ήταν το πρώτο πρόγραμμα που έτρεξε οργανωμένο για SETI. Στη συνέχεια χρησιμοποίησαμε συστοιχίες ραδιοτηλεσκοπίων όπως το Allen Telescope Array. Στις μέρες μας χρησιμοποιούμε το Green Bank Telescope και το FAST, το μεγάλο ραδιοτηλεσκόπιο στην Κίνα, που θα το δούμε στην πορεία. Σήμερα τρέχουν προγράμματα όπως το SERENDIP και το SETI at Home, που παίρνει στοιχεία το SETI at Home, και το FAST. Το μεγαλύτερο πρόγραμμα που τρέχει στις μέρες μας σαν SETI είναι το Project Breakthrough. Το Project Breakthrough έχει ξεκινήσει από το 2016 και θα ολοκληρωθεί το 2026, ίσως και λίγο αργότερα. Στο πρόγραμμα αυτό συμμετέχουν διάφορα ραδιοτηλεσκόπια σε όλο τον κόσμο. Το μεγαλύτερο ραδιοτηλεσκόπιο που συμμετέχει είναι το FAST, είναι το καινούργιο ραδιοτηλεσκόπιο των Κινέζων. Να σας πω ότι αυτό το ραδιοτηλεσκόπιο έχει μια διάμετρο 500 μέτρων, ενώ το Arecibo, που ήταν το μέχρι τώρα μεγαλύτερο ραδιοτηλεσκόπιο, έχει μια διάμετρο 300 μέτρων. Είναι αρκετά πιο ισχυρό. Συμμετέχουν και άλλα ραδιοτηλεσκόπια, όχι μόνο αυτό. Τι περιμένουμε μέσα από το Project Breakthrough να βρούμε? Αναλόγως της απόστασης των αστέρων μπορούμε να κάνουμε και διαφορετική ανάλυση των ραδιοσημάτων των ραδιοκυμάτων που παίρνουμε για να βρούμε ραδιοσήματα. Έτσι λοιπόν στους κοντινούς αστέρες μπορούμε να ανιχνεύσουμε χαμηλής ισχύως ραδιοκύματα. Για παράδειγμα, την ισχύ που εκπέμπει ένα ραντάρ ενός αεροσκάφου στη γη μας, ή μια ισχυρή τηλεοπτική εκπομπή ή μια ισχυρή ραδιοφωνική εκπομπή. Αυτά αφορά τους πολύ κοντινούς μας αστέρας, τους περίπου 1000 κοντινούς, σε μια απόσταση 500 παρσέκ. Πηγαίνοντας πιο πέρα, ψάχνουμε να βρούμε πιο μικρότερης ισχύως σήματα. Και φτάνοντας σε ακόμη πιο μακριά, σχεδόν στο σύνολο ή σε ένα μέρος, περίπου στους μισούς αστέρες του γαλαξία μας, ψάχνουμε να βρούμε κυρίως σήματα μέτη. Σήματα δηλαδή πολύ ισχυρά, που αυτοί οι πολιτισμοί έχουν εκπέμψει προς τη δικιά μας περιοχή του γαλαξία. Απλά σήματα που αυτοί οι πολιτισμοί, οι μακρινοί, ενδεχομένως χρησιμοποιούν ραδιοκύματα για μεταξύ τους επικοινωνία, δεν μπορούν να ανιχνευτούν, είναι πολύ μεγάλες οι αποστάσεις, ούτε καν με αυτό το υπέροχο εργαλείο. Το
2000 μάλιστα 16, τότε που έγινε η αποκάλυψη τα εγγένεια του project, ο Στίβεν Χόκινγκς, μεγάλος υποστηρικτής της προσπάθειας ΣΕΤΗ, είχε μιλήσει και είχε πει ότι σε ένα άπειρο σύμπαν πρέπει να υπάρχει ζωή. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ερώτηση, ήρθε η ώρα να αφοσιωθούμε στο να βρούμε την απάντηση. Δεν έχουμε βρει όμως κάποια απάντηση μέχρι σήμερα, δεν έχουμε βρει τίποτα. Πολλοί μας ρωτάνε, εντάξει, ξεκινήσατε το 1960, τι έγινε, δεν έχετε βρει τίποτα. Γιατί δεν έχουμε βρει τίποτα? Γιατί στην ουσία δεν έχουμε καλά ξεκινήσει να ψάχνουμε. Οι έρευνες που έχουν γίνει είναι πάρα πολύ μικρές. Κοιτάξτε αυτό το πίνακα, αυτός ο πίνακας έχει τα προγράμματα ΣΕΤΗ που τρέχανε περίπου μέχρι το 2005. Και έχει και τις αναλύσεις που έχουμε κάνει. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε αναλύσει περίπου το 1% του ουρανού, λέει εδώ, του γαλαξία μας, θα σας πω. Στις συχνότητες που έχουμε αναλύσει ένα μικρό εύρος συχνοτήτων, που είναι κυρίως γύρω από τη συχνότητα του υδρογόνου. Το βάθος της ανάλυσης που έχουμε κάνει πηγαίνει μέχρι στην 10 ή στην 6η και ανεβαίνει λίγο πιο πάνω με το SETI at Home. Βλέπετε εδώ υπάρχουν διάφορα προγράμματα που τα είδαμε και πιο πριν, το SERENDIP, το SETI at Home και το Project Phoenix. Εδώ μέσα δεν περιλαμβάνεται το Breakthrough, ο πίνακας είναι πιο παλιός του Breakthrough, παρόλα αυτά δεν έχει αλλάξει και πάρα πολύ αυτός ο πίνακας. Στην ουσία ψάχνουμε να βρούμε ένα βελόνι στα 100 τρισεκατομμύρια άχυρα του κοσμικού αχυρώνα. Και γιατί το λέω αυτό? Δεν είναι μόνο του πόσοι αστέρες ψάχνουμε διάφορους παράγοντες. Αν συνυπολογίζαμε όλες τις μεταβλητές που πρέπει να ανιχνεύσουμε μέσα στα ραδιοκύματα, τότε αυτό εδώ το γραφικό θα πρέπει να έχει 9 διαστάσεις και όχι 3 διαστάσεις. Και βέβαια και σε αυτές τις 9 διαστάσεις έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ λίγο. Χρειαζόμαστε βοήθεια από την επιστημονική κοινότητα, γιατί όλα αυτά τα προγράμματα χρηματοδοτούνται από εθελοντές και χρειαζόμαστε και βέβαια και αρκετούς εθελοντές για να βοηθήσουν στο να κάνουμε τις αναλύσεις που χρειάζονται. Θα το δούμε παρακάτω αυτό με το SETI at Home. Κάποιες άλλες πληροφορίες για το SETI που ίσως να έχετε ακούσει ή να έχετε δει σε ταινίες, για παράδειγμα. Το πιο γνωστό που το βλέπετε συχνά υπάρχει το SETI, το WOW Signal. Τι είναι το WOW Signal? Πριν από τις οργανωμένες προσπάθειες, πριν από το 1980 που ξεκινήσαμε στην ουσία να χρησιμοποιούμε και υπολογιστές, οι αναλύσεις SETI γινόταν από τοπικούς φορείς, όπως εδώ στην περίπτωση από την πολιτεία του Οχάιο, και με πολύ απλά μέσα. Έτσι, για παράδειγμα, λαμβάνανε ραδιοκύματα από μια περιοχή του γαλαξία, τα οποία στην πορεία είτε τα εκτυπώνανε με κάποια μορφή 16-αρικού κώδικα ή και μπορεί και να τα ακούγανε ψάχνοντας να βρουν εκεί μέσα κάποια διαφοροποίηση, απλές τεχνικές. Το 1977 λοιπόν σε μια τέτοια εκτύπωση κάποιος εθελοντής βρήκε κάτι, το σημείωσε, είναι αυτήν εδώ η σημείωση, έγραψε ένα wow δίπλα και με την παραφιλολογία προχωρήσαμε και είπαμε ότι εκεί κάτι υπήρξε. Να σας πω ότι το SETI δεν αναγνωρίζει καθόλου αυτό το σήμα WOW. Να σας πω επίσης ότι πολλοί από εμάς που ασχολούμαστε με το SETI έχουμε κοιτάξει αυτή την περιοχή πάμπολες φορές, είναι ίσως η πιο ερευνημένη περιοχή. Δεν υπάρχει κάτι εκεί πέρα. Επίσης, κάτι πολύ γνωστό, πρωτοπόρο σε όλα, ο Νίκολας Τέσλα, σχεδόν τα πόντα πρότεινε ο κύριος, πρότεινε ότι ένας καλός τρόπος να επικοινωνήσουμε με άλλους πολιτισμούς είναι τα ραδιοκύματα. Για όσους δεν έχετε δει την ταινία ή δεν έχετε διαβάσει το βιβλίο του Καρλ Σαγκάν «Επαφή», καλό είναι να το δείτε. Επίσης, διαβάστε το βιβλίο, έχει πολύ καλύτερο τέλος από ό,τι έχει η ταινία. Και πάμε να δούμε τα σήματα METI. Τι είναι τα σήματα METI? SETI μέχρι τώρα λέγαμε ότι εμείς περιμένουμε να λάβουμε ένα σήμα από έναν άλλο πολιτισμό. Παρ' όλα αυτά, έχουμε στείλει και εμείς σήματα σε άλλους πολιτισμούς. Όχι αρκετά, γιατί υπάρχει μια διχογνωμία στην επιστημονική κοινότητα στο τι εξυπηρετεί αυτή η προσπάθεια. Παρ' όλα αυτά, έχουν γίνει κινήσεις. Η πρώτη και μεγαλύτερη, η πρώτη προσπάθεια έγινε το 1974 με τον Καρλ Σαγκάν και όλη αυτή την παρέα, που στείλανε το γνωστό Arecibo METI, που θα φτάσει σε 27.000 χρόνια στον προορισμό του. Αυτό το σήμα μπορούμε να το δούμε σε διαδική μορφή εδώ πέρα και να καταλάβουμε περίπου τι περιλάμβανε αυτό το σήμα METI. Τα υπόλοιπα σήματα METI είχαν αντίστοιχα
στοιχεία. Πάνω υπάρχει η δυνατότητα, υπάρχει το κλειδί του πώς να διαβάσεις πιο κάτω τον πίνακα αυτό. Στο δεύτερο στοιχείο έχει τους ατομικούς αριθμούς των κύριων χημικών στοιχείων που συγκροτούν το DNA. Στη συνέχεια έχει μια περιγραφή του DNA, δείχνει τον άνθρωπο, δείχνει τον πληθυσμό της γης, το τυπικό ύψος του ανθρώπου, δείχνει τη γη μας που βρίσκεται εδώ. Εδώ είναι η γη, εδώ είναι ο ήλιος, συγγνώμη, εδώ είναι η γη, ο Ερμής, η Αφροδίτη, ο Άρης, ο Δίας, δείχνει ακριβώς από πού έχει εκπαιμπεί αυτό το σήμα προς τα πέρα. Το Αρεσίμπο και το μέγεθος του Αρεσίμπου. Αυτό ήταν το πρώτο μέτη σήμα που στείλαμε εμείς προς τα έξω. Από τότε έχουμε στείλει 35 πρέπει να είναι τα σήματα που έχουμε στείλει προς τα έξω και φτάνουν αυτά σε πολύ πιο κοντινές περιοχές του γαλαξία μας από το 2017 μέχρι το 2450. Να πω εδώ επίσης ξανά ότι υπάρχει μεγάλη συζήτηση για το αν πρέπει να στέλνουμε αυτά τα σήματα. Ο Στίβεν Χόκινγκς δεν ήταν ιδιαίτερα θετικός στο να στέλνουμε σήματα Χόκινγκς, γιατί μπορούσαν να ξυπνήσουν κάποιους άλλους πολιτισμούς να έρθουν να μας βρουν που να είναι αρκετά πιο εξελιγμένοι από εμάς και να γίνει το φαινόμενο των Ινδιάνων στην Αμερική όταν ήρθαν οι Ευρωπαίοι. Πάμε να δούμε πώς μπορεί ο καθένας μας να βοηθήσει σε όλη αυτή την προσπάθεια. Όπως είπαμε μέχρι τώρα, τα ραδιοκύματα αυτά συγκεντρώνονται, αποθηκεύονται και στη συνέχεια γίνονται διάφορες αναλύσεις. Τα ραδιοκύματα αυτά μπορεί να μην αφορούν αποκλειστικά έρευνες έτη, μπορεί να συμμετέχουν σε κάποια άλλη έρευνα, παρόλα αυτά αποθηκεύονται για να περάσουν σε δεύτερο βαθμό ανάλυσης έτη. Οι αναλύσεις έτη αυτές γίνονται από μεγάλους υπολογιστές που έχουν και μεγάλο κόστος χρήστης. Έτσι λοιπόν, στο Berkeley University, από εκεί έχουν ξεκινήσει όλα αυτά, το 1999 σκεφτήκαν ότι θα μπορούσαν να δώσουν σε εθελοντές στον κόσμο τη δυνατότητα μέσα από τους δικούς τους υπολογιστές να κάνει τις αναλύσεις. Και γεννήθηκε το SETI at Home. Το SETI at Home, να το πω πολύ απλά, είναι ένα πρόγραμμα που το κατεβάζεις στον υπολογιστή σου. Στις μέρες μας το κατεβάζεις και στο κινητό σου τηλέφωνο, έχει βγει μια έκδοση mobile και αυτό το προγραμματάκι, όταν εσύ δεν λειτουργείς στον υπολογιστή, όταν μπαίνει ο screen saver, όταν απομακρύνεσαι από τον υπολογιστή, όταν κλείνεις την οθόνη για το βράδυ και τον αφήνεις να δουλεύει, τότε ξεκινά και κάνει αναλύσεις. Φέρνει πακέτα δεδομένων ραδιοσημάτων από τις βάσεις του SETI, τα κάνει αναλύσεις τα πακέτα αυτά και τα επιστρέφει πίσω. Αυτό το σύστημα λειτουργήσε από το 1999 ως το 2005. Σήμερα το λέμε SETI at Home Classic. Ήταν το πρώτο SETI. Είδαν τότε ότι αυτή η έννοια του citizen science, του να μπορεί ο καθένας μέσα από το δικό του υπολογιστή να βοηθάει στην επιστημονική κοινότητα, ότι είχε πολύ μεγάλη διάδοση. Σκεφτήκαν λοιπόν ότι γιατί να μην χρησιμοποιούμε αυτή τη λογική και αυτή τη τεχνολογία μόνο για το SETI at Home, ας δημιουργήσουμε μια καλύτερη πλατφόρμα που εκεί μέσα να μπορεί να έχει και άλλες επιστημονικές έρευνες. Έτσι γεννήθηκε το BOINS, το οποίο BOINS είναι επίσης ένα πρόγραμμα, μια πλατφόρμα, πάλι το κατεβάζεις από το ίντερνετ, αλλά εκεί μέσα δεν τρέχουν μόνο εφαρμογές πλέον SETI, τρέχουν και άλλες έρευνες για άλλους τομείς. Ξαναλέω ότι βάζοντας το πρόγραμμα αυτό στον υπολογιστή σας, στο κινητό σας, δεν έχετε καμία επιβάρυνση. Στο κινητό, για παράδειγμα, το πρόγραμμα SETI θα αρχίσει να λειτουργεί, το πρόγραμμα BOINS θα αρχίσει να λειτουργεί και να κάνει ανιχνεύσεις όταν το βράδυ το έχετε βάλει να φορτίζει το κινητό σας, ξεπεράσει το 90% της φόρτισης, δεν κάνει καμία άλλη λειτουργία, τότε αρχίζει μόνο το αυτόματα και κάνει αυτές τις αναλύσεις. Εσείς δηλαδή μπορεί να κοιμόσαστε δίπλα στο κρεβάτι και μερικά εκατοστά πιο δίπλα το κινητό σας να έχει βρει εξωγήινους, τη λύση για το AIDS, δεν ξέρω και εγώ τι, θα το δούμε παρακάτω. Το BOINS συμμετέχει λοιπόν και σε άλλες έρευνες, όπως το SETI at Home που είπαμε, συμμετέχει στο Rosetta at Home που αφορά την βιολογία και την ιατρική και κάνει έρευνες όπως το HIV, το AIDS, ο καρκίνος και το Alzheimer. Υπάρχει το Einstein at Home που κάνει έρευνα για pulsars είτε για βαρυτικά κύματα και το World Community Grid που κάνει περιβαλλοντικές έρευνες. Τώρα τελευταία μέσα στο BOINS μπαίνουν πολλά προγράμματα περιβαλλοντικής έρευνας που έχουν σαν σκοπό να δώσουν λύσεις για το μεγάλο μας πρόβλημα που είναι η υπερθέρμανση του πλανήτη. Σήμερα το BOINS έχει εγκατασταθεί σε 310.000
περίπου εθελοντές, παραπάνω για τα στοιχεία είναι παλιά, και σε 850.000 περίπου συσκευές. Αν όλα αυτά μηχανήματα τα βάζαμε να δουλέψουν ταυτόχρονα, για αυτό το σκοπό θα είχαμε τον τέταρτο μεγαλύτερο υπερυπολογιστή του κόσμου. Είναι μια πραγματικά πολύ μεγάλη υπολογιστική ισχύς που, αν τη χρησιμοποιήσει σωστά η επιστημονική κοινότητα και αν διαδοθεί αυτό στον κόσμο, η εθελοντική αυτή προσπάθεια που δεν στοιχίζει τίποτα στον καθένα μας, τότε θα μπορούσαμε να έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα, και ξαναλέω, όχι μόνο για την έρευνα στο να βρούμε εξωγήινους πολιτισμούς, και για άλλες έρευνες. Το να εγκαταστήσουμε το Boeings και το SETI at Home στον υπολογιστή μας, για τους πιο πολλούς είναι κάτι απλό. Απλά γκουγκλάρετε Boeings, θα σας δώσει τη διεύθυνση του Berkeley, του Πανεπιστημίου, όπου μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή στον υπολογιστή σας. Το επόμενο στάδιο που θα σας ζητήσει είναι να προσθέσετε κάποιο project, γιατί από μόνο το Boeings δεν κάνει κάτι. Πρέπει εκεί μέσα να διαλέξετε ποια project θα τρέχουν. Διαλέγετε το SETI at Home, γιατί εμείς σας το μάθαμε, και διαλέγετε και όποιο άλλο project θα σας ενδιαφέρει να κάνει έρευνα όσο εσείς είστε μακριά από τον υπολογιστή, χωρίς να σας επιβαρύνει. Τέλος, καλό είναι να βάλετε και σαν screen saver το Boeings, έτσι ώστε να βλέπετε, να παρακολουθείτε την έρευνα. Δεν χρειάζεται να συμμετέχετε σε κάτι, δεν χρειάζεται να έχετε καμία γνώση αστρονομίας, αστροφυσικής. Και εγώ οι γνώσεις που έχω αστρονομίας είναι ελάχιστες, είμαι τελείως ερασιτέχνης. Ούτε χρειάζεται να έχετε γνώσεις ιατρικής, δεν ξέρω κι εγώ ποιον άλλο τομέα θα γίνει αυτό. Όλα αυτά γίνονται αυτοματοποιημένα. Το Boeings απλά παίρνει τη δύναμη του επεξεργαστή σας που κάθεται, που δεν τη χρησιμοποιεί κάποιος, και τη χρησιμοποιεί για αυτό το χρόνο για επιστημονικές έρευνες. Τέλος, να σας πω ότι αν χρειάζεται οποιαδήποτε βοήθεια, υπάρχουμε εμείς στην Ελλάδα, το Modeling SETI Team, που μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Μπορούμε να σας βοηθήσουμε και σε τεχνικό επίπεδο, μπορούμε να βοηθήσουμε και στο να διαδοθεί αυτή η προσπάθεια. Το email μας είναι το SETI@Modeling και το τηλέφωνο το 210-29-34-060. Αυτή θα είναι μια εικόνα που θα έχετε αφού εγκαταστήσετε το SETI at Home, το Boeings και το SETI at Home στον υπολογιστή σας. Αυτό είναι το screen saver που θα τρέχει. Βέβαια, τρέχει ζωντανά. Εδώ το έχουμε στατική εικόνα. Αυτό τρέχει ζωντανά. Αυτοί εδώ οι παράγοντες συνεχώς εναλλάσσονται. Εδώ πέρα πάνω βλέπουμε από πού έχουν έρθει τα δεδομένα και πότε έχουν έρθει τα δεδομένα που αναλύουμε. Εδώ στην εικόνα αυτή έχουν έρθει στο Arecibo το Σάββατο 30, δεν βλέπω καλά, μέχρι εκεί, του 2011, νομίζω, κάτι τέτοιο. Να σας ευχαριστήσω, να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που μας κάλεσαν εδώ και μπορέσαμε και κάναμε αυτή την παρουσίαση, το Δήμο Περιστερίου που μας φιλοξένησε, το Astrobiology, τους υπόλοιπους καθηγητές, και να σας πω και λίγα πραγματάκια για το βίντεο που θα ακολουθήσετε. Το βιντεάκι αυτό το έφτιαξα πριν από 8 χρόνια, είναι καθαρά η τεχνική προσπάθεια, βασίζεται στην ιδέα του Καρλ Σαγκάν για το κοσμικό ημερολόγιο. Το κοσμικό ημερολόγιο είναι η αποτύπωση της ζωής του σύμπαντος από τα 14 δισεκατομμύρια χρόνια μέχρι σήμερα μέσα σε ένα γήινο έτος. Έτσι λοιπόν θα δούμε αν όλη η ζωή του σύμπαντος ήταν ένα έτος, ότι ο δικός μας γαλαξίας σχηματίστηκε κάπου τον Αύγουστο και ότι η ζωή στη Γη ήρθε κάπου στο Δεκέμβριο και εμείς οι άνθρωποι, όλα αυτά που γνωρίζουμε, είναι τα τελευταία δευτερόλεπτα του κοσμικού ημερολογίου. Ξαναλέω, είναι ερασιτεχνική προσπάθεια, οπότε μην την κρίνετε αυστηρά. Σας ευχαριστώ πολύ.
humans appear on the cosmic calendar so recently that our recorded history occupies only the last few seconds of the last minute of December 31st. In the vast ocean of time which this calendar represents,